Μάτια ερμητικά κλειστά, παράξενο συναίσθημα, σαν απόδραση. Σήμερα είναι η 4η χημειοθεραπεία. Κλείνω τα μάτια. Μπορεί να κοιμηθώ. Θα βρεθώ σε έναν ύπνο βαθύ, έναν ύπνο όχι ακριβώς, ένα λίθαργο ίσως, που ζωντανός περιπλανιέσαι στις εικόνες που πάντα ζουν μέσα σου, σε έρωτες, σε αποχαιρετισμούς, σε τόπους, σε αγαπημένα πρόσωπα που χάθηκαν αλλά δεν φεύγουν, σε λέξεις, σε ψιθύρους και σε δάκρυα. 4η χημειοθεραπεία. Κούραση. Δεν κοιμάμαι. Είμαι εντελώς καλά. Επιστρέφω. Ακόμα όμως, κι αν αποκοιμηθώ, η φασαρία δεν θα πάψει, καθώς τότε τυλιγμένος στην κατάνοιξη των ονείρων θα έρθουν να με βρουν παράδοξες εικόνες και πλάσματα και μουσικές για ένα ταξίδι στο παράλογο και το επισφαλές. Στο όνειρο, εκεί που μπλέκεται η αλήθεια και η πλάνη. Μα ποιος γνωρίζει άραγε ποια είναι η αλήθεια με τα μάτια σου κλειστά? Σιωπή. Νομίζω πάρα αυτά με. Κοίτα Ροξάνη πόσο μεγάλος χώρος. Δουλεύοντας πάρα πολλά χρόνια στο θέατρο, έχω ανακαλύψει ότι δεν πρέπει ποτέ να σταματήσει κάποιος να είναι μαθητής. Δουλεύοντας μέσα στο θέατρο καταλαβαίνεις ότι όσο περνάει ο καιρός, όσο μεγαλώνεις, τόσα πράγματα όχι ανακαλύπτεις, αποκαλύπτεις. Τόσα πράγματα ξεδιπλώνονται μπροστά σου ωραία και λες, μα πώς είναι δυνατόν να μην το είχα σκεφτεί έτσι αυτό? Μάτια ερμητικά κλειστά, με καθρέφτες στις εσωτερικές πλευρές των βλεφάρων. Με βλέπω από μέσα να μιλώ, να γελώ, να τρέχω, να διορθώνω, να θυμώνω, σαν σε μια πρόβα, σαν σε μια παράσταση. Μια παράσταση που ήρθανε και συναντήθηκαν όλες οι μνήμες μου μαζί, που μπαινοβγαίνουν θεατρίνοι με ομπρελίνα και χάχανα, χρωματιστοί και πένθυμοι, με φτώχεια, χλειδί, αλαζονία και θάνατο. Όλα αυτά που φτιάχνω, όλα αυτά που ανάμεσά του ζω αμέτρητα χρόνια τώρα και οργανώνουν γύρω μου την καθημερινότητά μου. Μια παράσταση σκληρά συναισθηματική που η σκηνογραφία χλεβάζει την αληθινή ζωή. Θυμάσαι που πήγε στο γιατρό? Ναι, ήταν μια ιστορία που δεν μπορεί να την ξεχάσει κανένας. Ετοιμαζόμουν να θυμάμαι να υποκληθώ στο αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου. Ήσουν και εσύ με τη μαμά και την αδελφή σου. Είσαστε εκεί όλοι κοντά μου
Και την ώρα που πήγα να ξυριστώ για να αρχίσει η παράσταση, στο τέλος θα έβγαινα κι εγώ και θα υποκληθώ, παρατήρησα ότι είχα ένα μικρό εξόγκωμα στο λαιμό μου. Δεν έδωσα σημασία. Μετά όμως από 2 μέρες που πήγα στο γιατρό, ο γιατρός έδειξε μεγάλη ανησυχία και πραγματικά άνοιξε η πόρτα μιας μεγάλης ταλαιπωρίας που με πέδεψε 3 ολόκληρα χρόνια και που πιστεύω ότι πια βγήκα νικητής. Θυμάμαι, κάθισα απέναντι σε μία γιατρό που μου είπε «Καθίστε, ηρεμήστε, θέλετε ένα ποτήρι νερό, πρέπει κάτι να σας πω». Και είπα «Τι?» Μου λέει «Ξέρετε κύριε Μετζικόφ, έχετε καρκίνο». Και ένιωσα σαν να είχε πάρει κάποιος ένα σφυρί και με είχε χτυπήσει δυνατά στο κεφάλι. Σάστησα, της είπα «Με συγχωρείτε, κάνω ένα σχέδιο και δεν έχω προλάβει να το τελειώσω». «Δεν πειράζει», μου είπε, «δεν πειράζει». Μου έδωσε δύναμη, μου έδωσε κουράγιο. Δεν ήξερα πραγματικά αν έπρεπε να φύγω από την πόρτα ή από το παράθυρο. Πάντοτε θα τα θυμάμαι αυτά. Είναι διδάγματα για τη ζωή. Τίποτα δεν είναι όμοιο πριν από αυτό και μετά από αυτό. Μαθαίνεις να εκτιμάς. Τι άλλαξε? Άλλαξε το ότι δεν υπάρχει κάτι που να μην το βλέπω με μια διαφορετική ματιά. Έχει αυξηθεί η ανοχή μου, έχει αυξηθεί η επίοικιά μου, έχει αυξηθεί η συμπόνια μου, έχει αυξηθεί η αγάπη μου για όλους. Έχει αυξηθεί με 2 λόγια και η έμπνευσή μου. Έχει αυξηθεί και η ανυπομονησία μου. Θέλω να τελειώσω πράγματα που παλιά έλεγα δεν πειράζει, αύριο. Το πότε αύριο είναι πια γραμμένα με κεφαλαίο μέσα στην ψυχή μου. Τι σκέφτεσαι όταν ζωγραφίζεις? Εσένα? Με τα μάτια κλειστά είναι καλύτερα. Συνομιλώ με το σκοτάδι, ηρεμία. Η γυναίκα μου διαβάζει και που και που τη νιώθω να κοιτάζει αν στάζει σωστά το φάρμακο. Ίσως κοιμηθώ. Περιμένω να ξανάρθουν τα όνειρα προστατευτικά, παρήγορα και να με πάρουν να φύγω μαζί τους στον κόσμο που μ' αφήνει να μην μεγαλώνω ποτέ. Γιατί μόνο εκεί η μάνα μου, κοπέλα, θα τρέξει να με διαβεβαιώσει πως δεν συνέβη τίποτα ποτέ. Φοβήθηκες? Φυσικό, όσο δεν περιγράφεται. Ξέρεις, νομίζεις ότι αυτά τα πράγματα θα συμβούν σε κάποιον άλλον. Δεν μπορεί να φανταστείς ότι είναι τόσο κοντά σου και ότι αύριο το πρωί κάτι θα συμβεί. Είναι στον άνθρωπο αυτό να νομίζει ότι έχει μια σχέση με την αθανασία. Στην πραγματικότητα σχέση με την αθανασία έχει μονάχα η σκέψη του. Η σκέψη του που μπορεί να δημιουργήσει υπέροχη ποίηση, υπέροχα έργα τέχνης, υπέροχες παρακαταθήκες που οι επόμενες γενιές μπορούν να θαυμάσουν. Μόνο αυτό έχει σχέση με την αθανασία, όχι η ζωή.